Γεια σας παιδιά. Είμαστε στην Βουλγαρία. Βγαίνουμε κάτι σκαλιά. Κοιτάξτε. Είναι ωραία εδώ πέρα. Πάρα πολύ ωραία. Κοιτάξτε με. Είναι ωραία. Κάτι εδώ λέει. Γεια σου. Είναι πολύ ωραία. Αυτή είναι η μάνα του. Δεν έχεις μνήμη. Έχω. Εδώ που κάνει. Είναι τόσο ωραία εδώ πέρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθαμε εδώ. Είδα λίγο τη γιαγιά μου και το παπά μου. Τώρα είμαστε σε μια πόλη στο χωριό. Ναι. Και αυτά. Είναι τόσο ωραία. Πάντως, για να συγκρίνεις την Βουλγαρία από την Ελλάδα είναι... Ας πούμε, πες ένα παράδειγμα ότι η Βουλγαρία είναι πιο καθαρή. Οι παραλίες είναι πιο καθαρές από την Ελλάδα. Είναι πιο καθαρές. Είναι πιο έτσι. Και να σου πω κάτι, είναι πάρα πολύ βαθιά. Δηλαδή, σε 5 μέτρα μπαίνεις και δεν ακουμπάς. Είναι πάρα πολύ βαθιά η θάλασσα. Είδες. Είδατε, ήθελα να πω. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είμαστε τώρα σε ένα... Μαμά, πού είμαστε τώρα? Πού πάνω? Είμαστε εδώ. Ναι, Άστα, στη Στη γέφυρα στη γέφυρα. και είναι το θαλασσινό Πάρκο. πάρκο στο Μπουργάς. Ναι. Τόσο ωραία. Δείξτε το έτσι προς τα πάνω να δείξει. Έκανα γήτε. Για ποιον κάνεις βίντεο? Για όλους. Α, Επίσης, Μαρία μου, λείπεις. Λείπεις πάρα πολύ. θα δούμε άλλα μέρη. Και σε λίγο θα δούμε και άλλα μέρη. Περιμένετε το επόμενο βίντεο. Γεια σας!